Την αισιοδοξία του ότι όλα θα εξελιχθούν καλά τη φετινή τουριστική χρονιά εξέφρασε ο Υπουργός Τουρισμού Χάρης Εοχάρης, ο οποίος ποντάρει στην ισχυροποίηση του μπραντ της Ελλάδας. Όπως η Ελλάδα πέρυσι τα κατάφερε και κέρδισε το υγειονομικό στοίχημα με την ασφαλή διανομή των επισκεπτών της, κάτι που αναγνωρίστηκε διεθνώς, έτσι και φέτος η Ελλάδα θα ποντάρει σε αυτό. You feel safe? Yes. Νιώθω ασφάλεια. Θα κάνουμε διακοπές στη Χερσόνησο. Όμορφο νησί η Κρήτη. It's a wonderful land. A wonderful country. Wonderful people. Ανοίγουμε πανιά με ασφάλεια, υγειονομική προσοχή και επαγγελματισμό, τόνισε ο Χάρης Εοχάρης στο ΑΠΕ, υπενθυμίζοντας ότι η Ελλάδα προσφέρει αυτό που χρειάζεται ο κόσμος. Στιγμές ηρεμίας και ξεχνιασιάς στο δρόμο για μια κανονικότητα. Very nice. Sun. Πολύ ωραία. Ο ήλιος, ωραίες παρουσίες, όμορφοι άνθρωποι. Το απολαμβάνω. Νιώθω ασφαλής στην Κρήτη. Yes. Από το Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, ο Υπουργός Τουρισμού υπογράμμισε ότι η Ελλάδα δεν είναι η χώρα που θα πει ανοίγουμε και ελάτε όποιος θέλει, χωρίς προϋποθέσεις. Το κάνουμε με κανόνες και με σεβασμό στην υγειονομική ασφάλεια, σημείωσε μεταξύ άλλων. Do you feel safe here? Yes, of course, yes. Νιώθω ασφαλής. Έχω έρθει στην Κρήτη 25 φορές. Το τοπίο από ψηλά ήταν πανέμορφο. Είμαι ενθουσιασμένη. Γιατί στην Κρήτη η φιλοξενία κυλάει στο αίμα μας. Και αν δεν βλέπετε το χαμόγελό μας πίσω από τη μάσκα, κοιτάξτε μας τα μάτια. Καλώς ήρθατε. Με αφορμή το άνοιγμα του τουρισμού, η περιφέρεια Κρήτης κυκλοφόρησε το δικό της ποτάκι, στέλνοντας το δικό της μήνυμα στους επισκέπτες. Τηρούμε τα μέτρα. Για την υγεία, για τους ανθρώπους μας, για την Κρήτη μας. Ο τουρισμός για την Κρήτη είναι συνυφασμένος με την αυθεντικότητα. Ευγένεια, φιλοξενία, σεβασμό στον επισκέπτη, υψηλές υπηρεσίες, υπευθυνότητα, χρώματα, εικόνες, γεύσεις, αρώματα και εμπειρίες. Αυτές είναι σταθερές αξίες που κατοχυρώνουν την Κρήτη στην κορυφή του παγκόσμιου χάρτη, τόνισε μεταξύ άλλων στο μήνυμά του ο Περιφερειάρχης Κρήτης. Θέλουμε να συμβάλλουμε ούτως ώστε ο επισκέπτης που έρχεται στο νησί μας να θεωρεί ότι έρχεται σε ένα ασφαλή προορισμό που καταβάλλεται κάθε δυνατή προσπάθεια και από πλευράς υγειονομικής κάλυψης. Μεγάλη κινητικότητα καταγράφεται και σήμερα στο αεροδρόμιο Ηρακλείου Νίκος Καζαντζάκης, όπου προσγειώθηκαν 20 πτήσεις τσάρτερ από Γερμανία, Βέλγιο, Ελβετία, Ιταλία, Ολλανδία, Γαλλία, Ρουμανία, Λετωνία και Αλβανία. Δεν πρέπει να χαλαρώνουμε, πρέπει να προσέχουμε για να μπορούμε να γίνουμε πράσινη χώρα, που θα γίνουμε λίγο σύντομα πιστεύω, και να το διατηρήσουμε όλο το καλοκαίρι αυτό το πράγμα. Άρα προσοχή, να έχουμε την υγεία μας όλοι και να έχουμε και τουρισμό. Είναι δύο στοιχεία τα οποία τα χρειαζόμαστε, και το ένα και το άλλο ειδικά σαν Κρήτη, και νομίζω μπορούμε να τα καταφέρουμε.